Καλή σας μέρα! Την παροχή πακέτου στήριξης προς την Ελλάδα συνολικού ύψους 110 δισεκατομμυρίων ευρώ σε διάστημα 3 ετών συμφώνησε το Eurogroup κατά την έκτακτη συνεδρίαση που πραγματοποίησε την Παρασκευή. Σύμφωνα με τα όσα δήλωσε ο πρόεδρος του Eurogroup Juncker, από το συνολικό ποσό τα 80 δισεκατομμύρια ευρώ θα προέλθουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα υπόλοιπα 30 από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Για τον λόγο αυτό, είδαμε πτώση του ευρώ από το υψηλό μιας εβδομάδας και οι επενδυτές φοβούνται μήπως και η Ελλάδα αποτύχει να ξεπεράσει την κρίση. Σήμερα αναμένεται αναλόγως ήρεμη μέρα. Η πιο σημαντική είδηση στις 5 το απόγευμα από ΗΠΑ, ο δείκτης μεταποίησης Απριλίου PMI. Το αυστραλέζικο δολάριο έπεσε σε χαμηλών 3 μηνών έναντι του δολαρίου Νέας Ζηλανδίας μετά από ανησυχίες για την επίδραση του σχεδίου για αύξηση των φόρων στις μεταλλουργικές εταιρείες, καθώς επίσης και για το ότι αύριο αναμένονται αυξήσεις στα επιτόκια της Κεντρικής Τράπεζας της Αυστραλίας. Το αργό πετρέλαιο κινήθηκε ανωδικά πάνω από 86 δολάρια το βαρέλι, καθώς το δολάριο κέρδισε έναντι του ευρώ. Ο χρυσός επίσης συνέχισε την άνοδό του στα υψηλά 5 μηνών, ενώ η κερδοσκοπική διάθεση των επενδυτών δυναμώνει μετά τη βοήθεια που αποφασιστήκε να δοθεί στην Ελλάδα. Σας ευχαριστώ και καλές συναλλαγές!